Πρόεδρε, καλώς ήρθατε στα Γρεβενά καταρχήν. Καλώς σας βρήκα. Πώς τα είδατε τα αθλητικά κέντρα γενικά της Δυτικής Μακεδονίας? Νομίζω επειδή είμαι φιλοξενούμενος δεν θα ήταν σωστό ούτε και σκόπιμο να εκφράσω έτσι καθαρά την άποψή μου, αλλά θα πω μια κουβέντα μόνο. Εγκατάλειψη και θα πρέπει όλοι να συμβάλλουμε έτσι ώστε τα αθλητικά αυτά κέντρα να πάρουν μια άλλη μορφή, να αναζωογονηθούν και πρωτεύοντα ρόλο επίσης θα πρέπει να παίξει το μεγάλο γυμναστήριο, το οποίο εδώ και μια πενταετία, αν δεν απατώμε, είναι κλειστό και δεν έχει δοθεί στη διάθεση της αθλούμενης νεολαίας. Αναφέρεστε στον νομό Κοζάνης. Αθλητική Μακεδονία, με ρωτήσατε, νομίζω ότι η Μακεδονία είναι και εκεί. Ναι. Άλλωστε και από εδώ δεν είναι και πολύ μακριά, 25 λεπτά είστε εκεί. Λοιπόν, αυτά τα πράγματα είναι ανεπίτρεπτα και απαράδεκτα και θα πρέπει οι τοπικοί εδώ, άρχοντες και οι φορείς, να βρουν λύσεις και να δώσουν λύσεις. Η ΟΚ μπορεί να βοηθήσει. Η λύση δεν είναι η διαμαρτυρία. Η λύση είναι να βελτιώνουμε την πραγματικότητα με τις παρεμβάσεις μας. Η ΟΚ μπορεί να βοηθήσει, όπως προσπάθησε και πριν από χρόνια, δίνοντας μια μεγάλη διεθνή διοργάνωση, αλλά τελικά εδώ η αντίδραση και η αρνητική στάση κάποιου κυρίου δεν επέτρεψε να γίνει αυτό το παιχνίδι, λέγοντας ότι δεν έχουν παραλάβει το γυμναστήριο και διάφορες τέτοιες δικαιολογίες. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, εδώ για τον Πρωτέα, για τα Γρεβενά, με συνδέουν και συναισθηματική και προσωπική, θα έλεγα, δεσμοί. Είχα και έχω φίλους προσωπικούς και ειδικά θυμάμαι τον αγαπητό μου φίλο, τον Παναγιώτη Τάσιο, τον οποίο είμαστε πολλά χρόνια μαζί. Τον αείμνηστο. Τον αείμνηστο, βέβαια. Αλλά για μένα ο Παναγιώτης, όταν έρχομαι στα Γιάννα, υπάρχει παντού. Στα Γρεβενά. Συγγνώμη. Κοντά είμαστε και τα Γιάννα κοντά είναι. Ειλικρινά, όταν έχω τον Παναγιώτη στην, μπροστά μου, έτσι λιγάκι συγκινούμε. Είχαμε έναν πολύ φιλική σχέση, μια άριστη φιλική σχέση και γι' αυτό και πάντα το βλέπω κοντά μου, μπροστά μου και αυτό εδώ μαζί με τους συναδέλφους του ήταν ένα δημιουργήμα του. Και θυμάμαι τότε κατά τη διάρκεια που ήμουν και Γενικός Γραμματέας Αθλητισμού με τον Παναγιώτη είχαμε εργαστεί για πολλά πράγματα εδώ, στον Όμο Γρεβενών, μεταξύ των οποίων και το χιονοδρομικό κέντρο πάνω. Και γενικότερα ο Παναγιώτης μαζί με τους συναδέλφους του συνέβαλαν τους ώστε να ανθίσει το αρκτικό κίνημα στην περιοχή. Ελπίζω να με τη νέα γενιά εδώ με τους οποίους συναντήθηκα και μίλησα σήμερα το πρωί να ξαναφέρουμε την αθλητική πραγματικότητα στην πόλη των Γρεβενών που πολλά μπορεί να προσφέρει. Και βασικά θα πρέπει να βοηθήσουν και οι φορείς να ξεκινήσουμε από το γυμναστήριο, από την ανακαίνιση του γυμναστηρίου. Και εγώ υπόσχομαι να κάνουμε και ένα μεγάλο γεγονός πάλι εδώ στην πόλη. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Έτσι εδώ, τους ανθρώπους, αυτοί είναι που δουλεύουν.